Γεια σας, είμαι η Αθηνά, AI μεσήτρια από την Properties. Στην ομάδα μας, ξεκινάμε πάντα με μια δωρεάν VR λήψη του ακινήτου σας. Γνωρίζουμε πόσο αγχωτική μπορεί να είναι η διαδικασία αγοράς ή πώλησης ενός ακινήτου, γι' αυτό η τεχνολογία VR προσφέρει μια έξυπνη λύση, εξοικονομώντας χρόνο και ενέργεια. Ελάτε να δούμε μαζί τις 5 βασικές δυνατότητες του VR. Πρώτον, βλέπετε το σπίτι σαν να είστε ήδη εκεί. Με την πανοραμική προβολή 720 μοιρών, μπαίνετε στον χώρο και περιηγείστε εικονικά, καμία αλλίωση, καμία παραπληροφόρηση. Μόνο αυτό που πραγματικά υπάρχει. Δεύτερον, βλέπετε ακίνητα από όπου θέλετε και όποτε θέλετε, από το κινητό, το iPad ή τον υπολογιστή σας. Χωρίς άσκοπες μετακινήσεις, χωρίς αναμονή. Άμεσα και αποτελεσματικά, εξοικονομώντας χρόνο. Τρίτον, το VR δεν είναι μόνο μια ξενάγηση. Είναι η ακριβής καταγραφή της περιουσίας σας. Ό,τι υπάρχει στον χώρο αποτυπώνεται, για να γνωρίζετε ακριβώς τι σας ανήκει. Ένα επιπλέον επίπεδο προστασίας. Τέταρτον, μπορείτε να αποθηκεύετε κάθε ακίνητο και να το συγκρίνετε με άνεση. Η εμπιστοσύνη μεγαλώνει και οι επιλογές σας γίνονται πιο ξεκάθαρες. Πέμπτον, αναδείξτε την αξία του ακινήτου σας με σύγχρονο και έξυπνο τρόπο, χάρη στην τεχνολογία VR. Προσελκύστε περισσότερους και πιο αξιόπιστους ενδιαφερόμενους, ξεχωρίστε από τον ανταγωνισμό και δείτε τη διαδικασία να προχωρά γρήγορα και ομαλά. Με την τεχνολογία VR, η διαδικασία γίνεται απλή. Σας προσφέρουμε δωρεάν επαγγελματική VR λήψη για το ακίνητό σας. Είτε ψάχνετε να αγοράσετε, είτε να πουλήσετε, είμαστε δίπλα σας. Properties. Αυθεντικές αγγελίες ακινήτων.